Δεν υπάρχει Έλληνας που να μην έχει δει θάλασσα. Δεν υπάρχει Έλληνας που να μην έχει κάνει μπάνιο στη θάλασσα, που να μην έχει ψαρέψει στη θάλασσα, που να μην την αγαπάει τη θάλασσα. Μέσα στο σώμα μας πιο πολύ έχουμε θάλασσα παρά αίμα. When you're in the sea, you feel that you're really small. You might be on a 35 meters boat, but you feel like it's nothing. So if you think of something super small that is dragging an even smaller net, and still then, it's every time that this net is coming up, there is plastic there. That's shocking, because it means that it's everywhere. We started the fishing school to create new job opportunities in the country. And I have no intention to do something about sustainability of the environment. But if this world is going to be destroyed, you know, it's your responsibility that you didn't take action for that. Το που έκανε ήταν και παράδειγμα, αλλά και αυτό που έλειπε από την ελληνική κοινωνία. Πολύ παράδειγμα να πει κάποιος που έχει μια οικογένεια με αλληλευτικά, που έχει κάποιος θα μπορούσε να το θεωρήσει και σίγουρο μέλλον, ότι όχι, δεν θα κάνω αυτό, θα κάνω κάτι άλλο για να βοηθήσω να υπάρχει αυτό στα επόμενα χρόνια. He always is inspired. He always comes up with new solutions, how to fix this problem or how to think about this. Are you now breaking the plastic bag? And I see you sorted it already? Αναγκαιότητα του επαγγέλματος. Δηλαδή πρέπει να είσαι οικολόγος, πραγματικά όχι επαγγελματίας οικολόγος, σαν και αυτούς που βλέπουν πολλές φορές, να το αισθάνεσαι γιατί είναι το συμφέρον σου. Να προστατεύεις τη θάλασσα, να την έχεις σαν την κόρη του οφθαλμού που λέμε. The only way not to fail is not to do anything, not to be anything. And I'm not saying that failure is nice. When you give your 100% onto something and you fail, it hurts. It hurts a lot. But you can either learn from it or be afraid for the rest of your life and do nothing because you failed once. Εμένα η οικογένειά μου και από την πλευρά του πατέρα μου και από την πλευρά της μητέρας μου ήταν επαγγελματίες ψαράδες. Εγώ είμαι 5η γενιά και τα παιδιά μου είναι έκτη. Τα παιδιά τα άφησα ελεύθερα να κάνουν όποιο επάγγελμα θέλουν. Ο Λευτέρης ξεχώριζε από πολύ μικρός διότι διάβαζε πολύ. Υπολογίζαμε ότι αυτό το παιδί θα πάει αρκετά ψηλά, τουλάχιστον στη μόρφωσή του, όπως και πήγε. Βέβαια, εγώ δεν περίμενα ότι θα φτάσει ο Λευτέρης να ιδρύσει την πρώτη σχολή αλίας στην Ελλάδα από μόνος και ότι αυτή η δράση της εναλίας πλέον θα γίνει παγκόσμια γνωστή με τον αγώνα που κάνει. We have 7 young champs from across the globe. I got this award from the United Nations as a Young Champion of the Earth for Europe. This is the highest environmental honor that the UN give to people under 30. So I told that to my father, and he was like, okay, that's good. When are you going to find a real job?